παραμύθι. Το ποντικάκι που ήθελε να αγγίξει ένα αστεράκι, του Ευγένιου Τριβιζά. Ήταν κάποτε ένας ποντικούλης που τον λέγαν Τροκτικούλη. Ο Τροκτικούλης, ο ποντικούλης, κάθε φορά που έβλεπε τα αστεράκια στον ουρανό, ήθελε να τα αγγίξει. «Παππού», έλεγε στον παππού του, «σήκωσέ με σε παρακαλώ στα χέρια σου για να αγγίξω ένα αστεράκι». «Δεν γίνεται αυτό που ζητάς, εγγονάκι μου», απαντούσε ο παππούς του. «Τα αστεράκια είναι πάρα πολύ ψηλά. Δεν είναι καθόλου εύκολο να τα αγγίξει κανείς». «Μα γιατί είναι τόσο ψηλά, παππού?» «Είναι τόσο ψηλά για να μην τα αγγίζουνε τα ποντικάκια και λερώνεται η ασημόσκονή τους». «Εγώ όμως, παππού, μια μέρα να το δεις, θα αγγίξω ένα αστεράκι. Αλλά προτού το αγγίξω, θα πλύνω καλά τα χεράκια μου για να μην λερώσω την ασημόσκονή του». Και τι δεν έκανε ο Τροκτικούλης για να αγγίξει ένα αστεράκι. Έπαιρνε φόρα και πηδούσε με όλη του τη δύναμη όσο πιο ψηλά μπορούσε. Σκαρφάλωνε σε σκουπόξυλα, σκαρφάλωνε σε τηλεγραφόξυλα, σκαρφάλωνε σε κεραίες τηλεόρασης, σκαρφάλωνε σε καμπαναριά. Τίποτα όμως, όσο και να προσπαθούσε, δεν κατάφερνε να αγγίξει ένα αστεράκι. «Ίσως έχει δίκιο ο παππούλης», σκεφτόταν. «Ίσως να μην τα καταφέρω να αγγίξω ποτέ στη ζωή μου αστεράκι. Αλλά πάλι το θέλω τόσο πολύ που ποιος ξέρει, ίσως κάποια μέρα να τα καταφέρω». Έτσι περνούσαν οι μέρες και οι μήνες, ώσπου ένα χριστουγεννιάτικο βράδυ βγήκε ο Τροκτικούλης από την ποντικότρυπά του και τι να δει? Ένα στολισμένο έλατο στη μέση του σαλονιού και πάνω στην κορυφή του έλατου ένα ασημένιο αστεράκι. Ο Τροκτικούλης έτριψε τα μάτια του σαστισμένος, έκανε 5 τούμπες από τη χαρά του, έκανε μπροστά, έκανε πίσω και στο τέλος έτρεξε στην ποντικοφολιά του. «Παππού, έλα να δεις, ένα δέντρο φύτρωσε στη μέση του σαλονιού και στην κορυφή του έχει ένα αστεράκι». «Είσαι σίγουρος, εγγονάκι μου?» «Άμα σου λέω, παππού, θα τα αγγίξω, δεν μου ξεφεύγει, θα τα αγγίξω». Έτσι λοιπόν ο Τροκτικούλης έπλυνε 8 φορές τα χέρια του και αφού για καλό και για κακό σαπούνισε τα ποδαράκια του και τα μουστάκια του και την ουρίτσα του, άρχισε να σκαρφαλώνει στο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Σκαρφάλωνε. Εκεί που σκαρφάλωνε συνάντησε ένα ξύλινο στρατιωτάκι. Φορούσε φανταχτερή στολή και στη μέση του είχε ζωσμένο ένα σπαθί. «Γεια σου, ποντικάκι», του είπε το στρατιωτάκι. «Για που το βάλες?» «Πάω να αγγίξω ένα αστεράκι». «Αστεράκι? Τι νόημα έχει να αγγίξεις ένα αστεράκι?» είπε το στρατιωτάκι. «Έχω να σου προτείνω κάτι πολύ καλύτερο». «Δηλαδή?» «Να γίνεις κι εσύ στρατιώτης. Βλέπεις εκείνο εκεί το κουτί στη βάση του δέντρου? Εκεί μέσα βρίσκονται άλλα 12 στρατιωτάκια. Θα γυμνάσουμε ένα ανίκητο στρατό και θα κατακτήσουμε όλο το σπίτι. Θα κυριεύσουμε το μπάνιο, θα λαιλατίσουμε την κουζίνα και ποιος ξέρει, μπορεί να συναντήσουμε κανέναν άλλο στρατό και να τον κατατροπώσουμε. Μετά
Θα κατακτήσουμε και τον υπόλοιπο κόσμο από το πιπερού ως τη φρουτοπία. Θα είσαι ένας δοξασμένος στρατιώτης ποντικός και όλοι θα σε τρέμουν. Δεν θέλω να είμαι ένας δοξασμένος στρατιώτης ποντικός και όλοι να με τρέμουν. Τι θέλεις? Να αγγίξω ένα αστεράκι. Έτσι ο Τροκτικούλης συνέχισε να σκαρφαλώνει. Σκαρφάλωνε, σκαρφάλωνε και εκεί που σκαρφάλωνε συνάντησε μια κουκλίτσα. Πιο όμορφη κουκλίτσα δεν είχε ξαναδεί ποτέ του. Είχε ολόξανθα μαλλιά και φορούσε μια γαλάζια φουστίτσα. «Γεια σου ποντικάκι», του είπε η κουκλίτσα. «Για πού το βάλες?» «Πάω να αγγίξω ένα αστεράκι». «Και τι θα καταλάβεις αν αγγίξεις ένα αστεράκι?» Χαμογέλασε η κουκλίτσα. «Ενώ αν αγγίξεις εμένα, αν με αγκαλιάσεις, αν με φιλήσεις, αν με αγαπήσεις, ποιος ξέρει, μπορεί να σ' αγαπήσω κι εγώ». «Βλέπεις εκείνο εκεί το κουτί με το ροζ περιτύλιγμα και τη βυσσινιά κορδέλα στη βάση του δέντρου? Λοιπόν, εκεί μέσα βρίσκεται ένα πανέμορφο κουκλόσπιτο με λουλουδένια ταπετσαρία στην κρεβατοκάμαρα και τοσοδούλικα σερβίτσια στην τραπεζαρία. Θα ζήσουμε εκεί για πάντα ευτυχισμένοι. Θα σου τηγανίζω κάθε μέρα τυροπιτάκια και την Κυριακή θα πηγαίνουμε μαζί στο κουκλοθέατρο». «Δεν θέλω να ζήσουμε εκεί για πάντα ευτυχισμένοι, ούτε να μου τηγανίζεις κάθε μέρα τυροπιτάκια, ούτε την Κυριακή να πηγαίνουμε στο κουκλοθέατρο». «Τι θέλεις? Να αγγίξω ένα αστεράκι». «Καλά, κάνε του κεφαλιού σου να δούμε τι θα καταλάβεις», θύμωσε η κουκλίτσα. Έτσι το ποντικάκι συνέχισε να σκαρφαλώνει. Σκαρφάλωνε, σκαρφάλωνε και εκεί που σκαρφάλωνε συνάντησε ένα ναυτάκι. «Γεια σου ποντικάκι», του είπε το ναυτάκι. «Για πού το βάλες?» «Πάω να αγγίξω ένα αστεράκι». «Αστεράκι? Ποιος ο λόγος να αγγίξεις ένα αστεράκι?» «Γιατί να χάνεις τον πολύτιμο χρόνο σου με αστεράκια?» είπε το ναυτάκι. «Έχω να σου προτείνω κάτι πολύ, μα πολύ, πάρα πολύ καλύτερο». «Τι?» «Βλέπεις εκείνο εκεί το κουτί με το θαλασσί περιτύλιγμα και την μπλε κορδέλα στη βάση του δέντρου? Λοιπόν, εκεί μέσα βρίσκεται μια μπουκάλα που έχει μέσα ένα καραβάκι. Θα σπάσουμε την μπουκάλα, θα κλέψουμε το καραβάκι, θα πάμε στο πιο κοντινό ριάκι και θα σαλπάρουμε. Έχω εδώ στην τσέπη μου ένα χάρτη θησαυρών. Θα βγούμε στον ωκεανό και θα βρούμε το θησαυρό. 100 ροζ ρουμπίνια και 1000 πράσινα σμαράγδια. Θα είσαι ο πιο εύπορος ποντικός του κόσμου. Όλοι θα σου κάνουν υποκλήσεις και θα ζεις σε ένα τυριόροφο σπίτι». «Δεν θέλω να είμαι ο πιο εύπορος ποντικός του κόσμου, ούτε όλοι να μου κάνουν υποκλήσεις, ούτε να ζω σε ένα τυριόροφο σπίτι», είπε το ποντικάκι. «Τι θέλεις?» «Να αγγίξω ένα αστεράκι». «Πώς το λένε ρε παιδιά?» «Θέλω να αγγίξω ένα αστεράκι». «Ένα αστεράκι». «Δεν θέλω ούτε να γίνω δοξασμένος στρατιώτης ποντικός, ούτε να μου τηγανίζουν τυροπιτάκια, ούτε να μου κάνουν υποκλήσεις. Ένα αστεράκι θέλω να αγγίξω κι εγώ». «Πώς το λένε?» «Ένα αστεράκι». «Καλά ντε, μη φωνάζεις, εσύ θα το μετανιώσεις», είπε το ναυτάκι. Έτσι το ποντικάκι συνέχισε να ανεβαίνει, να ανεβαίνει, να ανεβαίνει, ώσπου έφτασε στην κορυφή του έλατου. Εκεί αντίκρισε το πιο όμορφο αστεράκι που είχε δει ποτέ του. Φεγκοβολούσε και το έλουζε μια μαλαματένια λάμψη. Το ποντικάκι άπλωσε δειλά-δειλά το χεράκι του, που το είχε πλύνει 8 φορές, και το άγγιξε. Το αστεράκι λες και ανάσανε. Έγινε ακόμα πιο ασημένιο, πιο ζεστό, πιο λαμπερό. Λες και το αγκάλιασε η φεγκοβολιά του, λες και το χάιδεψαν να παλάει φωτεινές αχτίνες του με την πιο γλυκιά θαλπορή που μπορούσε ποτέ να φανταστεί. Το ποντικάκι αισθάνθηκε τόσο, μα τόσο ευτυχισμένο. Τα μουστάκια του έτρεμαν,
Τα ποδαράκια του έτρεμαν, η ουρίτσα του έτρεμε, έτρεμε ολόκληρο από τη χαρά του. Έτρεμε τόσο πολύ που έχασε την ισορροπία του. Έπεσε από το δέντρο και βρέθηκε ανάσκελα στο παχύ χαλί. Μόλις σηκώθηκε, έτρεξε αμέσως στην ποντικότρυπα για να πει τα νέα στον παππού του. «Παππού, παππού, το άγγιξα!» «Ποιο άγγιξες, εγγονάκι μου?» «Το αστεράκι, το άγγιξα το αστεράκι!» «Μπράβο, εγγονάκι μου!» καμάρωσε ο παππούς. «Είσαι το πρώτο ποντικάκι στην οικογένειά μας που κατάφερε να αγγίξει ένα αστεράκι. Θα έχουμε να το λέμε!» Μετά το ποντικάκι βγήκε από την ποντικότρυπα και έτρεξε γρήγορα να δει πάλι το αστεράκι που είχε αγγίξει. Αλλά στο μεταξύ είχε κοπεί το ρεύμα και το αστεράκι είχε σβήσει. «Φαίνεται ότι γύρισε πάλι ξανά στον ουρανό», σκέφτηκε το ποντικάκι. Βγήκε στον κήπο και σήκωσε τα μάτια του ψηλά. Χιλιάδες, μυριάδες αστέρια στραφτάλιζαν στο απέραντο στερέωμα. Το ποντικάκι τα αγκάλιασε όλα με το βλέμμα του. «Ποιο άραγε να είναι αυτό που άγγιξα?» αναρωτήθηκε. Τώρα όμως που είχε αγγίξει ένα αστεράκι, ένιωθε μεγάλη αυτοπεποίθηση. «Υπάρχουν χιλιάδες ακόμα αστεράκια για να αγγίξω», σκέφτηκε. «Αλλά αφού τα κατάφερα μια φορά, σίγουρα θα τα ξανακαταφέρω. Θα τα αγγίξω όλα». Και εκεί, ανάμεσα στα χιλιάδες αστέρια, ένα μικρό αστεράκι τρεμόσβηνε, λες και του κλείνε το μάτι, λες και του έλεγε «Ναι, μικρό μου ποντικάκι, κάποια μέρα θα τα αγγίξεις όλα».